γιατί ζούσα στη Νέα Φιλαδέλφια και ήμουν σε σχεδόν καθημερινή βάση στο Μενίδη, με αρκετούς φίλους εδώ. Εγώ προέρχομαι από το χώρο των ασθενών σπανίων παθήσεων, έναν ευαίσθητο χώρο, και θα ήθελα να πω ότι για μένα προσωπικά δεν είναι το ερώτημα τι γίνεται σήμερα πριν των εκλογών, αλλά το ερώτημα είναι τι θα γίνει μετά τις εκλογές. Μετά τις 6 του Μαΐου. Και μετά τις 6 του Μαΐου, αν συγκυβερνήσουν και αν βγουν τα δύο μεγάλα κόμματα, τα πρώην δύο μεγάλα κόμματα και συγκυβερνήσουν, τι περιμένει τις πολύ ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες, τους χαμηλοσυνταξιούχους και τους ανέργους. Έναν αργό, κοινωνικό και πολιτιστικό θάνατο θα έχει η χώρα μας. Και αποκαλυπτικός είναι ο Υπουργός Λοβέρδος Υγείας, ο οποίος μας ανακοίνωσε ότι κλείνει περίπου τα 60 νοσοκομεία. Τα νοσοκομεία και οι ομάδες πρόνοιας βρίσκονται σε ένα βήμα πριν της κατάρρευσής τους. Σχεδόν 60 νοσοκομεία είναι με ημερομηνίες λήξης και αρκετές δομές πρόνοιας. Τον σύνολο των νοσοκομείων βρίσκονται στον αέρα, αφού ο προϋπολογισμός τους είναι πετσοκομμένος. Λόγω μνημονίου, οι προϋπολογισμοί του Υπουργείου Υγείας έχουν κουτσουρευτεί στο 50%. Φανταστείτε αύριο τι θα συμβεί σε εμάς. Περίπου 50% στο 2-12 είναι ο προϋπολογισμός μας. Τα νοσοκομεία μας έχουν ελλείψεις τραγικές, ακόμη και σε τρόφιμα, για τους ασθενείς μέσα στο νοσοκομείο. Ο ΕΟΠΗ, αυτός ο νέος ασφαλιστικός φορέας, έχει ήδη έλλειμμα 4 δισεκατομμυρίων. Αυτή τη στιγμή σήμερα έμαθα και ότι καταργείται από το ΙΚΑ οι εξετάσεις Παπα-Νικολάου για τις γυναίκες. Και ότι από σήμερα σχεδιάζουν ότι ο κάθε ένας ασφαλισμένος θα πρέπει να πληρώνει 1 ευρώ για το τηλεφώνημα που θα κάνει στο 184 για να κλείνει ραντεβού. Και ποιες εταιρείες θα είναι πίσω από αυτά. Σύντροφοι και συντρόφισσες, νομίζω ότι και η παρουσία αρκετών από εμάς στα ψηφοδέλτια έχει σχέση και με τις ανάγκες της κοινωνίας και εκπροσωπούν και ένα κομμάτι της κοινωνίας. Ελπίζω με τις προτάσεις μας σαν ΣΥΡΙΖΑ να μπορέσουμε να φέρουμε κοντά στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ τα άτομα της αναπηρίας που όλα αυτά τα χρόνια τα εκμεταλλεύεται ο χώρος, κυρίως προνομιακά ο χώρος του ΠΑΣΟΚ. Ελπίζω η παρουσία όλων μας στα ψηφοδέλτια, γιατί ένας υποψήφιοι μας πραγματικά αντιπροσωπεύουν ένα κομμάτι της κοινωνίας, θα δώσει αέρα και σας ζητούμε από σήμερα να βγείτε κι εσείς έξω, γιατί είμαστε πολύ λίγοι υποψήφοι, μαζί με εμάς, να δώσετε έτσι αυτόν τον αγώνα μαζί μας. Ευχαριστώ.